Πρωί-πρωί της πρωτοχρονιάς όλοι νοιάζονται για το καλό ποδαρικό. Κάποιο παιδί που το θεωρούν τυχερό ή ο πρωτότοκος γιος ή ο ίδιος ο νοικοκύρης κρατούν ένα ρόδι που το σπάνε μπαίνοντας στο κατόφλι της ξόπορτας. Τα σπηριά του ροδιού που σκορπίζονται ολόγερα στο σπίτι συμβολίζουν την αυθονία και την ευτυχία του σπιτιού. Στο σελιδοδείκτη σήμερα το ποδαρικό θα μας το κάνει μια νέα αρή συγγραφέας από την πόλη μας, η Μαρία Κατσικομβόρδου, και με ιδιαίτερη χαρά θα την υποδεχτώ εδώ στο στούντιο. Καλημέρα Μαρία, καλώς ήρθες. Καλημέρα, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Σας ευχαριστώ που με έχετε για πρώτη μέρα και που μου εμπιστεύεστε το γούρι για όλη τη χρονιά στην εκπομπή. Να είσαι καλά. Λοιπόν, η Μαρία ήρθε εδώ με ένα φρέσκο, δροσερό, αισιόδοξο βιβλίο, το πρώτο της, με τίτλο «Αναζητώντας ένα happy end», από τις εκδόσεις Andis Publishers. Πριν όμως προχωρήσουμε στα του βιβλίου και στο θέμα και ποια ήταν η αφορμή για τη συγγραφή του, να σας διαβάσω ένα μικρό βιογραφικό της Μαρίας, που γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Πρέβεζα, σπούδασε στο Αμερικανικό Κολέγιο Ντιερή Marketing και συνέχισε τις μεταπτυχιακές της σπουδές στο Κάρντιφ της Ουαλίας στις διεθνείς δημόσιες σχέσεις και την πολιτική επικοινωνία. Η ίδια εργάστηκε τα τελευταία 10 χρόνια σε διάφορα γραφεία τύπου και εταιρείες επικοινωνίας και δημοσίων σχέσεων. Σήμερα ζει στην Αθήνα και απολαμβάνει να περνά χρόνο στα social media. Ενώ όποτε κάτι της κάνει εντύπωση, το μοιράζεται στο blog της, το οποίο είναι, Μαρία? Μου έκανε εντύπωση.blogspot.com. Το βιβλίο λοιπόν, «Αναζητώντας ένα happy end», είναι το πρώτο που γράφει. Της ευχόμαστε να είναι καλοτάξιδο. Και να τη ρωτήσω λοιπόν εγώ, ποια ήταν η αφορμή τώρα της συγγραφής αυτού του βιβλίου? Για το βιβλίο αυτό δεν υπήρχε κάποια λογική σκέψη, κάποια πρόθεση συγκεκριμένη. Πριν 2 χρόνια έμεινα χωρίς δουλειά και όντας εργασιομανής, δούλευα και μου άρεσε πάρα πολύ να δουλεύω από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ξαφνικά έμεινε ένα πάρα πολύ μεγάλο κενό, το οποίο δεν είχα τι να το κάνω, δεν ήξερα πώς να περάσω το χρόνο μου. Οπότε κάποια στιγμή έκανα αυτό που ήξερα να κάνω, να γράφω. Άρχισα να γράφω χωρίς να ξέρω ποιο θα είναι το τέλος, χωρίς να ξέρω ποια θα είναι η ιστορία, και ό,τι βγει. Βγήκε αυτό το βιβλίο, το οποίο εύχομαι να αρέσει και σε εσάς, το «Αναζητώντας ένα happy end», το οποίο αυτή τη στιγμή είναι και κάτι συμβολικό για μένα, ότι αν βρεθείς σε μια δύσκολη κατάσταση, αν χάσεις τη δουλειά σου, όπως πάρα πολλοί κόσμος αυτή τη στιγμή, μη σταματάς. Κάνε ό,τι μπορείς, κάνε ό,τι ξέρεις να κάνεις, και δεν ξέρεις που μπορεί να βγει αυτό. Άστο να στο δείξει η ζωή. Η ηρωίδα λοιπόν του «Αναζητώντας ένα happy end» είναι η Νανά, η οποία λέει μέχρι τα 35 της συναντάει πάρα πολλά εμπόδια απέναντι στα δικά της όνειρα, στις προσδοκίες της, στις φιλοδοξίες της, στους έργους της ζωής της, και μέσα από όλα αυτά λοιπόν αναζητάει το δικό της happy end. Φαίνεται βιογραφικό, αλλά δεν είναι έτσι, δεν είναι, Μαρία? Όπως κάθε βιβλίο, πιστεύω αυτό ισχύει για όλους τους συγγραφείς, είναι δύσκολο να αποφύγεις να μην βάλεις μέσα στοιχεία τα οποία ζεις και τα οποία είναι από την καθημερινότητά σου. Παρ' όλα αυτά είναι ένα μυθιστόρημα. Δεν είναι αληθινή ιστορία, έχει, όπως κάθε μυθιστόρημα, έχει αλήθειες, είναι σύγχρονο, είναι στην εποχή μας. Έχω προσπαθήσει να βάλω μέσα στοιχεία και από την πόλη που έχω αγαπήσει, που έχω μεγαλώσει, από την Πρέβεζα, αλλά και από την πόλη που ζω τώρα, την Αθήνα, και από τη γειτονιά μου, το Παγκράτη. Και εύχομαι και την επόμενη φορά να μπορέσω, ειδικά για την Πρέβεζα, στο επόμενο βιβλίο να γράψω ακόμα περισσότερα. Έχει στιγμές αλήθειας, γράφεις, είναι το πάτημά σου, ειδικά στην αρχή, που επικαλείς κάποια στοιχεία της προσωπικής σου ζωής, την οικογένειά σου, έτσι ώστε να βοηθηθείς για τη συνέχεια της μυθιστορίας. Δεν είναι ακριβώς η οικογένειά μου, είναι στοιχεία, είναι το ότι έχω μεγαλώσει στην Πρέβεζα, το ότι πήγα στον Ντιρή, από εκεί και μετά όμως πάνω σε
κάποια πραγματικότητα πατάω και μετά μπαίνει μέσα η φαντασία. Οι χαρακτήρες δεν είναι χαρακτήρες που υπάρχουν, αλλά μπορεί να είναι σύνθεση ανθρώπων που γνωρίζω, μπορεί να είναι χαρακτηριστικά διασπερμένα σε διάφορους από τους πρωταγωνιστές. Αλλά νομίζω τώρα το να καθίσουμε να δούμε στο βιβλίο τι είναι αλήθεια, τι δεν είναι αλήθεια, ποιο κομμάτι υπάρχει, ποιο δεν υπάρχει, θα χάσει από τη μαγεία του. Οπότε είναι καλό να το δούμε όλο μαζί ως μια ιστορία, ως μια φανταστική ιστορία, ως ένα μυθιστόρημα όπως και είναι. Για πες μας λίγο για την ηρωίδα. Σε τι κατάσταση βρίσκεται? Η Νανά είναι μια σύγχρονη κοπέλα η οποία στα 18 της αλλιώς φανταζόταν τη ζωή ότι θα είναι στα 35 της και αλλιώς βρίσκεται να είναι ξαφνικά. Παρουσιάζει μέσα τα όνειρα, παρουσιάζει πώς περίμενε να είναι τα πράγματα και πώς έρχονται. Είναι ρομαντική, είναι μια κοπέλα αισιόδοξη θα έλεγα όμως τελικά, που της αρέσει να απολαμβάνει τη ζωή. Παρόλο που η ηρωίδα του βιβλίου, όπως είπε η Νανά, περνάει πολύ συχνά, κυρίως σε περιόδους ανεργίας και ερωτικής απογοήτευσης, διάφορες φάσεις, διακρίνω έτσι μια σκοτεινιά στη διάθεσή της, ένα χάος, ένα τέλος. Ωστόσο βέβαια και μια ελπίδα να έχουν φαίνεται, αυτό που είπες πριν. Μήπως τελικά αυτή είναι η αισιοδοξία του νεαρού καλλιτέχνη, εν προκειμένου η δική σου αισιοδοξία του συγγραφέα? Δηλαδή οι εποχές μας, έτσι για να το διευκολύνω, οι εποχές κρίσης συνήθως γεννούν όμορφα καλλιτεχνικά παιδιά. Νέες εμπειρίες, νέες ιδέες, νέες προκλήσεις στη ζωή και την τέχνη. Στη ζωή είναι, φαντάζομαι οι περισσότεροι από εμάς περνάμε δύσκολες στιγμές. Δεν μπορεί όλη μας η ζωή να είναι μια χαρά. Το θέμα είναι σε αυτές τις δύσκολες στιγμές τι κάνουμε και πώς τις διαχειριζόμαστε. Εκεί είναι η διαφορετικότητα του καθένα και πιστεύω ότι επειδή συχνά με ρωτούν για το happy end, αν το έχω βρει και αν υπάρχει στη ζωή και τι είναι τελικά το happy end. Η χαρά είναι μια κατάσταση εσωτερική. Είναι μια κατάσταση που πρώτα υπάρχει μέσα μας. Αν εμείς μέσα μας δεν βρούμε τη χαρά, οτιδήποτε και να συμβαίνει γύρω μας, δεν πρόκειται να είμαστε χαρούμενοι. Γι' αυτό και βλέπουμε κόσμο που έχει τα πάντα και λες μα καλά, αυτός γιατί δεν χαμογελά. Και βλέπεις και άλλους που λες μα είναι δυνατόν να είναι τόσο χαρούμενος. Και η χαρά είναι και κάτι υποκειμενικό. Θεωρώ ότι είναι αισιόδοξο βιβλίο. Έχει τις στιγμές του. Και αυτό, τις όχι τόσο χαρούμενες, αλλά θεωρώ τελικά ότι είναι ένα αισιόδοξο βιβλίο με ένα happy end. Ωραία, να ακούσουμε ένα τραγούδι τώρα και συνεχίζουμε. De Michel Rive Gauche, La Foule. Je revois la ville en fête et en délire, suffocant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain je me retourne, il se recule, et la foule vient me jeter entre ses bras. Emportés par la foule qui nous traîne, nous entraîne, écrasés l'un contre l'autre, nous ne formons qu'un seul corps. Et le flot sans effort nous pousse enchaîner l'un et l'autre, et nous laisse tous deux épanouis, enivrés et heureux, et traînés par la foule qui s'élance et qui danse une folle farandole. Nos deux mains restent soudées, et parfois soulevés, nos deux corps enlacés s'envolent, et retombent tous deux épanouis, enivrés et heureux. Et la joie qu'elle a poussée par son sourire me transperce et rejaillit au fond de moi. Mais soudain je pousse un cri parmi les rires, quand la foule vient l'arracher d'entre mes bras. Emportés par la foule qui nous traîne, nous entraîne, nous éloigne l'un de l'autre, je lutte et je me débat. Mais le son de ma voix s'étouffe dans le rire des autres, et je crie de douleur, de fureur, de rage, et je
je pleure. Et traîné par la foule qui s'élance et qui danse une folle farandole, je suis emporté au loin. Et je crispe mes poings maudissant la foule qui me vole l'homme qu'elle m'avait donné que je n'ai jamais retrouvé. Αναζητώντας ένα happy end της Μαρίας Κατσικοβόρδου από τις εκδόσεις Andes Publishers και τη Μαρία Κατσικοβόρδου καλεσμένη σήμερα στην εκπομπή μας για να μας μιλήσει για αυτό το πρώτο της πολύ δροσερό, αισιόδοξο και ρομαντικό βιβλίο. Μαρία, ζεις με τα όνειρά σου ή ζεις τα όνειρά σου? Φαντάζομαι ότι είναι και τα δύο. Υπάρχουν μέσα στη κάθε μέρα στιγμές που είναι από όνειρα, είναι στιγμές που έχω φανταστεί, που έχω επιθυμήσει, που έχω σκεφτεί, και υπάρχουν και στιγμές που περιμένεις τα όνειρά σου να συμβούν και έχει και τη χαρά που να τα σκέφτεσαι και να τα ονειρεύεσαι και να υπάρχει αυτή η γλυκιά προσμονή για το πότε θα έρθουνε. Social media, τα αναφέρεις πολύ συχνά στο βιβλίο. Να διαβάσω ένα απόσπασμα πριν και να μου πεις πώς η χρήση τους μπορεί να βελτιώσει, να το πω, να συμβάλλει στην ενημέρωση. Βεβαίως, και να πω και ένα μεγάλο γεια σε όσους μας ακούν αυτή τη στιγμή, στους φίλους μου από το Twitter και το Facebook. Λοιπόν, περιμένοντας το σύμπαν να συνηγορήσει. Από τους ξέφρενους ρυθμούς του καλοκαιριού ήδη είχαμε φτάσει με αυτά και με εκείνα αρχές Νοέμβρη. Ο καιρός ήταν ακόμα καλός και νομίζω ήταν από τις φορές που μου άρεσε η ζωή μου και μου άρεσε που ήμουν μόνη μου. Είχα καιρό να μείνω στο σπίτι μου και στη ζωή μου χωρίς προβλήματα και χωρίς άγχος και να χαρώ τον εαυτό μου, τις φίλες μου και τη δική μου ζωή απλά. Τις τελευταίες μέρες περνούσα πολύ χρόνο με το λάπτοπ μου. Το πρώτο πράγμα που έκανα το πρωί μόλις ξυπνούσα μαζί με την τηλεόραση και τον καφέ ήταν να ανοίξω το λάπτοπ. Αλλά και το βράδυ μόλις έμπαινα στο σπίτι έτρεχα να το ανοίξω και περνούσα όλο το υπόλοιπο της νύχτας αγκαλιά μαζί του. Κάποιες φορές μάλιστα το έπαιρνα μαζί μου και στο διπλό μου κρεβάτι και το τοποθετούσα στο μισό που θα ήθελα να μην μου αναλογεί. Έναν εθισμό τον είχα πάθει. Όχι με τίποτα περίεργο, τα γνωστά. Facebook, Twitter. Ωραία. Ακούω τώρα για τα social media. Έχω κάνει πάρα πολλούς φίλους μέσα από το Facebook και το Twitter. Είμαστε συνεχώς σε επικοινωνία 24 ώρες το 24ωρο μεταξύ μας. Και στην Ελλάδα η κοινότητα αυτή είναι πάρα πολύ καλή, πάρα πολύ καλό επίπεδο και τα tweets και στο Facebook και παρόλη την αρνητική κριτική που μπορεί κανείς να πει για αυτά τα μέσα, είναι το θέμα πώς τα χρησιμοποιείς, είναι τι είναι αυτό που γράφεις, είναι ποιος είναι ο σκοπός σου, τι θέλεις μέσα από εκεί. Οι φιλίες και η επικοινωνία που ήταν η δικιά μου επιδίωξη μέσα από τα social media και η ενημέρωση φυσικά, είναι κάτι που κατάφεραν και αυτά να μου γεμίσουν το χρόνο για αρχή, αλλά πλέον είναι αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής μου. Είναι αυτό που λέει εδώ μια εξάρτηση. Εξάρτηση, γλυκιά εξάρτηση όμως, και νομίζω ότι και η τεχνολογία μας λίγο, και αν είσαι και στο χώρο της ενημέρωσης, όπου συνεχώς οι ειδήσεις ανά δευτερόλεπτο υπάρχει και κάτι καινούργιο, ειδικά στο Twitter, είναι λίγο δύσκολο να ξεφύγεις από εκεί.